Γνωρίζατε ότι υπάρχει μια σούπα τόσο θρεπτική που θεωρούνταν το απόλυτο γιατροσόφι για την ανάρρωση, αντικαθιστώντας ακόμα και τον ζωμοκρέατος? Σήμερα ανακαλύπτουμε την παραδοσιακή αμυγδαλόσουπα, ένα δυναμωτικό της φύσης, και μαθαίνουμε πώς να την ετοιμάζουμε σωστά, αποφεύγοντας ένα πολύ επικίνδυνο λάθος. Η αμυγδαλόσουπα αποτελεί ένα εξαιρετικό υποκατάστατο του ζωμού κρέατος, ιδανικό για όσους αναρρώνουν από ασθένειες. Ξεκινάμε ζεματίζοντας και λιώνοντας 115 γραμμάρια γλυκά αμύγδαλα μαζί με 250 ml γάλα ή φυτικό ζωμό. Στη συνέχεια προσθέτουμε άλλα 500 ml γάλακτος ή ζωμού και ζεσταίνουμε το μείγμα. Για να ολοκληρωθεί η σούπα συμπληρώνουμε με ακόμη 750 ml ζωμό λαχανικών αν θέλουμε μια χορτοφαγική εκδοχή ή ριζόνερο αν έχουμε χρησιμοποιήσει γάλα. Ξεκινάμε ζεματίζοντας και λιώνοντας 115 γραμμάρια γλυκά αμύγδαλα μαζί με 250 ml γάλα ή φυτικό ζωμό. Στη συνέχεια προσθέτουμε άλλα 500 ml γάλακτος ή ζωμού και ζεσταίνουμε το μείγμα. Για να ολοκληρωθεί η σούπα συμπληρώνουμε με ακόμη 750 ml ζωμό λαχανικών αν θέλουμε μια χορτοφαγική εκδοχή ή ριζόνερο αν έχουμε χρησιμοποιήσει γάλα. Ένα γαλάκτωμα αμυγδάλου μπορεί να φανεί πολύ χρήσιμο σε παθήσεις του θώρακα. Φτιάχνετε πορτοποιώντας καλά τους ξηρούς καρπούς στο μούλτι ή σε ένα δυνατό blender μέχρι να γίνουν μια ομοιόμορφη κρέμα και αναμειγνύοντάς τους με χυμό πορτοκαλιού ή λεμονιού. Πάντα ξεφλουδίζουμε τα αμύγδαλα. Η φλούδα τους περιέχει ερεθιστικές ουσίες. Ο πιο εύκολος τρόπος είναι να τα ρίξετε σε βραστό νερό για μόλις 1 λεπτό. Μετά η φλούδα αφαιρείται πανεύκολα. Ποτέ πικραμύγδαλα στο φαγητό. Τα πικραμύγδαλα δεν πρέπει να χρησιμοποιούνται ως τροφή, καθώς περιέχουν μια δηλητηριώδη ουσία ίδια με το κιάνιο. Στο κανάλι μας θα βρείτε πολλά βίντεο για υγιεινή διατροφή και σχετικές συνταγές. Πάρτε μια γεύση στη συνέχεια και μην ξεχνάτε, οι σύνδεσμοι βρίσκονται στην περιγραφή κάτω από το βίντεο.